Σήμερα η Εκκλησία μας, αγαπητοί μου, τελεί την μνήμη των Αγίων Πάντων. Η παρουσία των Αγίων της Εκκλησίας είναι η φανέρωση της Πεντηκοστής μέσα στην ιστορία, και η φανέρωση αυτή αποδεικνύει την αλήθεια της Πεντηκοστής, ότι πράγματι το Πνεύμα του Θεού ήλθε εις τον κόσμο, ότι πράγματι οι μάρτυρες είναι η απάντηση εις την θεανθρωπίνην φύση του Χριστού. Είχε πει ο Κύριος ότι το Πνεύμα θα μαρτυρήσει για μένα ποιος είναι, και ο λόγος του είναι αληθής, διότι ήλθε η Πεντηκοστή, και το πλήρωμα της Πεντηκοστής είναι η παρουσία των Αγίων. Η παρουσία των Αγίων είναι ένα γεγονός κοσμοϊστορικών, γιατί η παρουσία των Αγίων είναι η παρουσία της Εκκλησίας. Αλλά θα ήταν προτιμότερο να δώσουμε το λόγο εις αυτήν την Ιεράν Υμνογραφία να μας καθοδηγήσει μέσα εις τους μεάνδρους της αγιότητος των πιστών της Εκκλησίας, για να δούμε τι είναι οι Άγιοι τους οποίους σήμερα η Εκκλησία τιμά και πώς επολιτεύθησαν και ποια η παρουσία των. Γι' αυτό σας είπα, θα έχουμε οδηγόν εις τον σημερινό μας λόγον το δοξαστικόν από των εσπερινών των κεγρακαρίων της ημέρας της σημερινής. Λέγει ο Ιερός Υμνογράφος: μαρτύρων θείος χορός της Εκκλησίας η βάσης του Ευαγγελίου η τελείωσης, ημείς έργο του σωτήρος τα ρητά επληρώσατε. Εν ημίν γάρ επίλε του άδου κατά της Εκκλησίας ανεοκθήσε εκλίστησαν. Η του αίματος ημών χύσης τα συνδολικά σπονδάς εξήρανεν. Η σφαγή ημών απέτεκε των πιστών το πλήρωμα. Τους ασωμάτους εξεπλήξατε. Το Θεό στεφανιφόροι παρίσταστε. Ο απαύστος πρεσβεύεται υπέρ των ψυχών ημών. Ένα τροπάριον αληθινά περιεκτικών της πορείας και της θέσεως των Αγίων μέσα εις την Εκκλησία. Μαρτύρων θείος χορός. Περίεργο. Εάν προσέξατε τόσο το δοξαστικόν όσον και όλα τα τροπάρια σήμερα της Εκκλησίας μας, και του εσπερινού και του όρθου, αλλά και το απολυτίκιον ακόμη της ημέρας, αναφέρεται εις τους μάρτυρας. Και όμως η Εκκλησία μας γιορτάζει, αγαπητοί μου, τους Αγίους πάντες. Μέσα εις αυτούς υπάγονται και οι όσοι, δηλαδή οι μοναχοί, οι κληρικοί, οι οποίοι οσίως ετελείωσαν τη ζωή τους, πρεσβύτεροι και επίσκοποι και πατριάρχες, και οι ασκητές, και ακόμη λαϊκοί, όπως ποικίλων επαγγελμάτων, ο Άγιος Δημήτριος, ο Άγιος Γεώργιος κλπ. Υπήρξαν Άγιοι μέσα εις τον κόσμο και τελείωσαν την ζωή των μέσα εις τον κόσμο ως λαϊκοί, ή μάρτυρες ή όχι ως μάρτυρες, δηλαδή να μην έχουν χύσει το αίμα τους. Πώς λοιπόν η Εκκλησία εδώ σήμερα, ενώ λέγει των Αγίων πάντων, προβάλλει τους μάρτυρες? Μήπως οι μάρτυρες αντιπροσωπεύουν τους Αγίους? Μήπως οι Άγιοι, οι όσοι, οι ασκητές είναι δευτέρας ποιότητος Άγιοι και πρώτης ποιότητος είναι οι μάρτυρες? Όχι, αγαπητοί. Αλλά πλούστατα θέλει να εκφράσει εδώ η Εκκλησία μας μια μεγάλη αλήθεια, και θα παρακαλέσω πολύ να την προσέξουμε. Ο Άγιος είναι μάρτης.
Δεν υπάρχει Άγιος που να μην είναι μάρτης, είτε είναι μάρτης αίματος, είτε είναι μάρτης συνειδήσεως. Ο ασκητής εις την έρημον που υποφέρει, οδυνάται από τον καύσωνα της ημέρας και το κρύο της νύχτας και την πείνα εκούσια αυτά, είναι ένας μάρτης διαρκείας, εξίσου της αυτής αξίας με τον μάρτυρα, ο οποίος μέσα σε λίγες μέρες ή λίγες ώρες μαρτυρεί υπέρ του Χριστού και χύνει το αίμα του. Δεν υπάρχει Άγιος χωρίς το μαρτυρικό στοιχείο. Εάν αυτό δεν το καταλαβαίνουμε, είναι γιατί η εποχή μας δεν είναι μαρτυρική. Οι χριστιανοί σήμερα έχουν απαρνηθεί το μαρτυρικό στοιχείο από τη ζωή τους. Γι' αυτό σήμερα δεν το καταλαβαίνουμε. Μπορεί να μας γοητεύσει ίσως η ανάγνωση, η ακρόαση του βίου ενός μάρτυρος ή ενός ασκητού, αλλά βλέπουμε όλα αυτά τόσο μακριά από την εποχή μας, από τη ζωή μας, και εμπολής μάλιστα ακατανόητα. Ποτέ δεν θα θέλαμε να μεταφέρουμε τη ζωή των μαρτύρων στη ζωή μας. Και όμως, αγαπητοί μου, χωρίς το μαρτύριο ή αίματος ή ασκήσεως ή συνειδήσεως, χωρίς το μαρτύριο δεν υπάρχει αγιώτης. Πλανόμεθα, και ο διάβολος έχει καταφέρει να μας πείσει ότι θα κερδίσουμε τη Βασιλεία του Θεού χωρίς το στοιχείο του μαρτυρίου. Ας βγάλουμε λοιπόν την πλάνη αυτή για να μην χάσουμε τη Βασιλεία του Θεού. Είναι γενικά η ασκητική του Ευαγγελίου. Αυτό είναι το μαρτύριον, η ασκητική του Ευαγγελίου. Το να πω το όχι στην αμαρτία, αυτό είναι ένα μαρτύριο. Όταν ο σύγχρονος νέος μέσα σε ένα χώρο προκλήσεων, απαιτητικοτάτων και βαναύσεων κάποτε, μπορεί να στέκεται όρθιος, αγνός και εγκρατής και εν παρθενία, και μπορεί να λέγει το όχι στην αμαρτία, αυτός είναι ένας μάρτης. Γι' αυτό σας είπα, το στοιχείο του μαρτυρίου δεν είναι τίποτε άλλο παρά αυτή η εφαρμογή της ασκητικής του Ευαγγελίου. Μαρτύρων λοιπόν ο θείος χορός. Θείος χορός, ο αγαπητοί μου, μία αμυδρωτάτη εικόνα περί του χορού. Χορός θα πει όμιλος, θα πει συνάθρησης. Περί του χορού των Αγίων έχουμε στις θαυμάσιες εικόνες της Αποκαλύψεως, που μας δείχνει εκεί ο Ιερός Ευαγγελιστής εν οράματι των χωρών των Αγίων, πως κινούνται περί των θρόνων του καθημένου και του εσφαγμένου αλεστικότος αρνίου. Ο μαρτύρων θείος χορός της Εκκλησίας η βάσης. Σεις που είσαστε η βάση της Εκκλησίας και το εδραίωμα της Εκκλησίας. Ο Απόστολος Παύλος μας λέγει ότι βάσης, δηλαδή εδραίωμα, και κρυπής της αληθείας είναι η Εκκλησία. Αλλά και οι Άγιοι, αγαπητοί μου, είναι οι βάσεις της Εκκλησίας. Γιατί? Διότι παρουσίασαν την αλήθεια του Ευαγγελίου έργο, όπως θα μας το πει ο Ιερός Υμνογράφος λίγο πιο κάτω. Πράγματι του Ευαγγελίου η τελείωσης, ημείς έργο του σωτήρος τα ρητά επληρώσατε. Ναι, είσαστε εσείς η τελείωσης, η ολοκλήρωσης του Ευαγγελίου, γιατί εσείς με έργο επληρώσατε, επραγματώσατε τα λόγια του σωτήρος. Είναι λοιπόν οι Άγιοι τι είναι? Είναι ένα εικονογραφημένο Ευαγγέλιο. Είναι μια πρακτική εποπτική εικόνα του Ευαγγελίου. Είναι ένα Ευαγγέλιο που δεν είναι γραμμένο με γράμματα, αλλά είναι με ονόματα.
Και τα ονόματα αυτά είναι τα εκατομμύρια των Αγίων. Κατά πρόχειρων υπολογισμών, μόνο οι χύσαντες το αίμα τους μάρτυρες μέχρι σήμερα είναι 40 εκατομμύρια. Μόνο οι χύσαντες το αίμα τους. Ο Θεός γνωρίζει πόσες εκατοντάδες εκατομμύρια Αγίων υπάρχουν εις τον ουρανόν και πόσοι θα προσθεθούν, διότι μας το λέγει σαφώς το βιβλίο της Αποκαλύψεως ότι και άλλοι θα προσθεθούν έως τέλους της ιστορίας. Συνεπώς, τι είναι οι Άγιοι? Είναι το Ευαγγέλιο που δεν έχει γράμματα, τα γνωστά μας όπως το διαβάζουμε, αλλά έχει ονόματα. Αυτό είναι οι Άγιοι. Αλλά εν ημίργαρ επίλε του Άδου κατά της Εκκλησίας ανεοκθήσε εκκλήστησαν. Όταν ενεφανίστη η Εκκλησία, άνοιξε το στόμα του ο Άδης, επίλε του Άδου να καταπιούν την Εκκλησία και μάλιστα να καταπιούν τον αρχηγό της Εκκλησίας, τον Κύριον Ιησούν. Ο διάβολος και τα όργανα του, εκείνοι που τον σταύρωσαν, ένιωσαν ευφροσύνη στην καρδιά των όταν ο Χριστός απέθανε επί του σταυρού, και ο Άδης άνοιξε το στόμα του να καταπιεί τον Χριστόν, τον ιδρυτή της Εκκλησίας. Αλλά επλανήθη ο διάβολος, επλανήθησαν και τα όργανα του. Εκείνον που εσταύρωσαν επί του σταυρού ήταν θεάνθρωπος, και όταν κατήλθε εις τον Άδην, όχι κατεπόθη υπό του Άδου, αλλά αντιθέτως εσκύλευσε τον Άδην. Και εφόσον ο αρχηγός της ζωής ελαφυραγώγησε τον Άδην και πήρε από μέσα τας ψυχάς των δικαίων, τότε και οι δίκαιοι και οι Άγιοι με το μαρτύριό τους κλείνουν το στόμα των πυλών του Άδου, που ανα πάσα στιγμή θέλει αυτός ο Άδης μέσα στην ιστορία με τις σκοτεινές του δυνάμεις να καταπιεί την Εκκλησία. Ξέρετε ποια είναι η απάντηση στις σκοτεινές δυνάμεις της κάθε εποχής? Η παρουσία των μαρτύρων. Αν δεν γυρίσουμε την πλάτη μας, ομολογήσουμε τον Χριστόν, ακούσατε την Ευαγγελική περικοπή, εκείνος που θα με ομολογήσει, λέγει ο Κύριος, και εγώ θα ομολογήσω αυτόν ενώπιον του ουρανίου Πατρός μου και ενώπιον των αγγέλων εν ημέρα κρίσεως. Ώστε η ομολογία είναι το πρώτο βήμα του μαρτυρίου, διότι το να ομολογήσεις σου κοστίζει. Το πιο μικρό η ηρωνία, το πιο μεγάλο η φυλάκιση, η κακοπάθεια, ο θάνατος. Πόσοι σήμερα ομολογούν σε δικαστήρια μέσα, που διώκονται ακριβώς δια τα θρησκευτικά των πεποιθήσεις? Πόσοι μάρτυρες σήμερα ομολογούν Χριστόν και τελειώνει η ζωή τους σε ακούσια ψυχιατρία? Είσαι, λέγει, τρελός για να ομολογείς Χριστόν, είσαι ψυχοπαθής, και αφού είσαι ψυχοπαθής θα υποστείς θεραπείαν ψυχοπαθούς. Και κάνουν ενέσεις εις τους συγχρόνους μάρτυρες και τους παλαβώνουν πραγματικά, και πεθαίνουν οι σύγχρονοι μάρτυρες με αυτόν των μαρτυρικών τρόπων. Βλέπετε λοιπόν ότι η απάντηση, πραγματικά η απάντηση στις σύγχρονες σκοτεινές δυνάμεις που ξεφράζει ο βήθιος Άδης, είναι το μαρτύριον. Μη γυρίζουμε λοιπόν, αγαπητοί μου, την πλάτη, να ομολογούμε Χριστόν, και η ομολογία αυτή θα μας κάνει, με το βίο μας και με τα λόγια μας να ομολογούμε Χριστόν, θα μας κάνει να προσθεθούμε εις τους μάρτυρας τους απεώνος. Εκείνη η ωραία εικόνα της Αποκαλύψεως, η οποία μας δείχνει την ανυπομονησία των μαρτύρων και των Αγίων, που λέγουν, Κύριε, πότε θα μας δώσεις πίσω το σώμα μας που μας άρπαξε το μαρτύριον? Δηλαδή που εθανατώθημεν και χάσαμε το σώμα μας,
Δηλαδή πότε θα αναστηθούμε, πότε θα πάρουμε πίσω το χαμένο μας στον τάφο από τους διώκτας μας σώμα? Και ο Κύριος τους λέγει, περιμένετε λίγο ακόμη, για να προσθεθούν και άλλοι αδελφοί σας. Μέσα λοιπόν σε αυτήν την πρόσθεση των αδελφών καλούμεθα να είμεθα και εμείς, αγαπητοί. Μην γυρίσουμε συνεπώς την πλάτη, ας δώσουμε το παρόν, ας κάψει μέσα στην καρδιά μας η Αγία επιθυμία να ομολογήσουμε με τη ζωή μας πρώτα και με τους λόγους μας ύστερα το όνομα του Ιησού Χριστού. Να ομολογήσουμε το Ευαγγέλιο, ότι το Ευαγγέλιο δύναται να βιωθεί. Θα το πούμε στους φίλους μας αυτό, με τον τρόπο που θα ζήσουμε. Όταν οι φίλοι μας θα μας προσκαλούν στα γλυκά της ζωής, στα ιδέα της ζωής, και θα μας λέγουν, έλα να διασκεδάσεις, μην είσαι κουτός, μην χάνεις τη ζωή σου, μια φορά ζει ο άνθρωπος. Και άμα του πούμε ότι προσπαθούμε να ζήσουμε το Ευαγγέλιο, είναι μια ομολογία ζωής και λόγων. Ω μαρτύρων θείος χορός, ή του αίματος ημών χύσεις τα συνδολικά σπονδάς εξήρανεν. Ναι, πως έπαυσαν οι σπονδές, οι θυσίες εις τα είδωλα? Έπαυσαν ακριβώς γιατί εχύθη το αίμα των μαρτύρων. Έπαυσε η ειδωλολατρία επί της γης ακριβώς διότι έγιναν σπονδοί οι Άγιοι ενώπιον του Θεού. Η σφαγή ημών απέτεκεν των πιστών το πλήρωμα, γιατί η δική σας η σφαγή εγέννησε την πλήρωση των πιστών. Εκείνο δηλαδή που λέγει το βιβλίο της Αποκαλύψεως, ότι προστίθενται περισσότεροι και περισσότεροι πιστοί στην Εκκλησία. Ορθώς ελέγχθη, και αυτή είναι ζώσα Εκκλησία, ότι η Εκκλησία έχει δύο πόρτες. Από τη μία μπαίνουν ως κατηχούμενοι και βαπτιζόμενοι, και από την άλλη πόρτα βγαίνουν ως μάρτυρες. Και πρέπει διαρκώς να γίνεται αυτό, νέα μέλη να μπαίνουν στην Εκκλησία και μάρτυρες να βγαίνουν από την άλλη πόρτα της Εκκλησίας. Αλλά σήμερα, τι να πω, βέβαια ποτέ η Εκκλησία δεν έχασε τη λάμψη της. Η αληθής Εκκλησία του Χριστού πάντα σε όλα τα γεωγραφικά μήκη και πλάτη έχει τους μάρτυρές της, αλλά όμως τουλάχιστον όπως βλέπουμε τους χριστιανούς μας σήμερα, θα λέγαμε ούτε από την πόρτα του μαρτυρίου βγαίνουν, ούτε από την πόρτα του βαπτίσματος και της κατηχήσεως εισέρχονται. Αν διαμαρτυρηθείτε και μου πείτε, μα τα παιδιά μας τα βαφτίζουμε, ναι, για να τα κάνουμε διπλότερα γεέννης, όπως είπε ο Κύριος, ότι περιτρέχετε, είπε στους Φαρισαίους, περιτρέχετε γην και ουρανών για να κάνετε έναν προσήλυτον. Και άμα τον κάνετε τον προσήλυτον, δηλαδή να πιστέψει τον αληθινό Θεό, τον κάνετε διπλότερον γεέννης, δηλαδή τον κάνετε άξιον διπλής κολάσεως από ότι τον εαυτόν σας. Γιατί? Διότι βαφτίζουμε τα παιδιά μας, αλλά και τα κάνουμε, τα σφραγίζουμε για τη Βασιλεία του Θεού, αλλά δεν τα οδηγούμε και στο δρόμο που θα μπουν στη Βασιλεία του Θεού, που θα μείνουν. Τα βαφτίσαμε, τους δώσαμε ένα όνομα, και κατόπιν τι κάνουμε? Κατόπιν τα οδηγούμε με την πράξη στην κόλαση. Εμείς οι ίδιοι γονείς, και η γενεά που φεύγει, τη γενεά που έρχεται, την οδηγεί εις των δρόμων της κολάσεως. Γι' αυτό λοιπόν μη μου πει κάποιος, μα βαφτίζουμε τα παιδιά μας, μπαίνουν στην Εκκλησία. Σας εξήγησα. Συνεπώς, τι μένει μέσα στην Εκκλησία? Όταν κάτι δεν μπαίνει κατά συνείδηση, και όταν κάτι δεν βγαίνει με μαρτύριον, τότε σημαίνει έχουμε μια Εκκλησία τελματωμένη. Μην νομίσετε, είμαι θα τελματωμένοι χριστιανοί, κλήρος και λαός, θα το πω άλλη μια φορά, είμαι θα τελματωμένοι χριστιανοί. Και αυτό είναι το μεγάλο δυστύχημα των συγχρόνων χριστιανών. Ο μαρτύρων θείος χορός, τους ασωμάτους εξεπλήξατε. Ναι, οι άγγελοι δεν έχουν σώματα, και όταν είδαν
τους ανθρώπους να δίδουν το αίμα τους, έμειναν ενεοί, εξεπλάγησαν. Και πράγματι, αγαπητοί μου, οι άγγελοι εκπλήσονται. Το γνωρίζετε ότι οι Άγιοι και οι μάρτυρες ξεπερνούν τους αγγέλους? Θέλετε να σας το δείξω αυτό? Σας το δείχνω καταρχάς στο πρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου, η οποία στέκεται πέρα και πάνω από όλο των αγγελικών κόσμων, όλων των ταγμάτων των αγγελικών κόσμων. Δεν λέμε ότι είναι η πλατιτέρα των ουρανών, ότι είναι των χερουβίμ και των σεραφίμ η ψηλοτέρα? Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ξεπέρασε τους αγγέλους. Η Θεοτόκος, η οποία είναι άνθρωπος, αλλά και κάθε Άγιος τους αγγέλους τους ξεπερνά ως εξής. Ο άγγελος είναι υπηρετικών πρόσωπων, είναι λειτουργικών πνεύμα εις διακονίαν αποστελόμενων δια τους μέλλοντας ή δια των μέλλοντα κληρονομήν σωτηρίαν, όπως λέγει στην προς Εβραίους ο Απόστολος Παύλος. Ο άγγελος στέλνεται να υπηρετήσει το έργο της σωτηρίας του κάθε ανθρώπου. Έρχεται να υπηρετήσει. Και όταν ο άγγελος, ο άνθρωπος, ο οποίος είναι ένας κόσμος δύο φύσεων, ένας κτιστός κόσμος δύο κτιστών φύσεων, του πνεύματος, στον οποίο ανήκουν οι άγγελοι, και της ύλης που ανήκουν τα ζώα και τα φυτά. Ο άνθρωπος λοιπόν είναι η επιτομή ολοκλήρου της κτιστής πνευματικής και υλικής δημιουργίας. Και τώρα ολόκληρη η κτιστή δημιουργία, ό,τι ο Θεός έκανε από τους δυο αυτούς κόσμους, πνεύμα και ύλη, ο άνθρωπος ανεβαίνει στο Θεό με την αγιότητα, με το μαρτύριο, με την ομολογία, και οι άγγελοι εκπλήσονται. Ο θείον χορός, το Θεό στεφανηφόροι παρίσταστε, σεις οι οποίοι στέκεστε στεφανωμένοι ενώπιον εις των Θεών. Στεφανωμένοι, ναι, όπως οι 24 πρεσβύτεροι με τα χρυσά στεφάνια στην ωραία οπτασιακή εικόνα της Αποκαλύψεως, που είναι κύκλο του θρόνου του Κυρίου, του καθημένου και του εσφαγμένου αρνίου, και που δεν είναι τι άλλο παρά οι Άγιοι όλων των αιώνων και όλων των εποχών, με τα χρυσά στεφάνια στο κεφάλι, δείγμα θείας δόξης. Ω αγαπητοί μου, η παρουσία των Αγίων είναι ένα γεγονός. Σε λίγο, για χάρη των αγαπητών προσκυνητών εκ Θεσσαλονίκης, θα σας παρουσιάσουμε μερικά λείψανα Αγίων να προσκυνήσετε, οσίων νεωτέρων και νεομαρτύρων. Αυτό δείχνει ότι οι μάρτυρες και οι Άγιοι διαρκώς προστίθενται στην Εκκλησία, όπως ο Άγιος Γεδεών μόλις του 1818, ή ο Άγιος Γεώργιος ο διδάσκαλος από τη Ραψάνη μόλις το 1818 εμαρτύρησαν. Αυτοί είναι τόσο κοντά μας, είναι πολύ κοντά μας, ή όπως τα λέγαμε ο Όσιος Αρσένιος ή ο Άγιος Νεκτάριος, που είναι της εποχής μας. Όσοι όταν θα προσκυνήσουμε τα Αγία Λείψανά του, θα αισθανθούμε την παρουσία των πιο κοντά μας, γιατί εκεί αναπαύεται η χάρις του Θεού, αναπαύεται το πνεύμα του Θεού, και θα πάρουμε και εμείς τη χάρη αυτή διαμέσου των Αγίων των Λειψάνων. Δεν υπάρχει πιο μεγάλος θησαυρός από την παρουσία των Αγίων δια των Λειψάνων. Δεν υπάρχει πιο μεγάλος θησαυρός στην Εκκλησία από την παρουσία των Αγίων όταν τους επικαλούμεθα. Είμεθα περιβαλλόμενοι από τον νέφος των μαρτύρων. Ο Απόστολος τους αποκαλεί νέφος, και τους αποκαλεί νέφος διότι το νέφος αποτελείται από σταγονίδια αδιόρατα νερού, και θέλει να δείξει με την εικόνα του νέφους την πλεισμονή,
το αμέτρητο. Λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην Αποκάλυψή του, είδον και ιδούχλος πολλής, όν αριθμίσει αυτόν ουδής εδύνατο. Δεν μπορούσε κανείς να απαριθμίσει εκείνο τον όχλον των πολλήν, από παντός έθνους και φυλών και λαών και γλωσσών, εστώτες ενώπιον του θρόνου και ενώπιον του αρνίου, περιβεβλημένους στολάς λευκάς και φοίνικες εν τες χερσίν αυτών, και κράζους η φωνή μεγάλη λέγοντες, η σωτηρία το Θεό ημών, το καθημένο επί του θρόνου και το αρνίου. Μέσα σε αυτές τις μυριάδων των Αγίων, δεν θα θέλαμε να προσθέσουμε και εμείς τον εαυτόν μας? Θα ήταν φοβερό να μείνουμε έξω από τον όχλον των μαρτύρων, των αριθμών των μαρτύρων. Εάν λοιπόν πραγματικά θέλουμε, τότε όπως τελειώνει ένα άλλο τροπάριο του Εσπερινού, είναι το δοξαστικό της λυτής του Εσπερινού, που λέγει, Κύριε κατήχνος τούτον πολιτεύεστε, αξίωσον ημάς ως φιλάνθρωπος. Κύριε, αξίωσέ μας να πολιτευθούμε σύμφωνα με τα χνάρια των Αγίων Σου.